Βγήκα απροετοίμαστα, όπως ακριβώς θα έβγαινα για να πετάξω τα σκουπίδια, για να πω μια καλημέρα σε ένα φίλο μου, σε ένα γνωστό μου, χωρίς ιδιαίτερη προετοιμασία, με βλέπετε, αλλά δεν είμαι. Γιατί ήθελα πάση θυσία, εντάχει, καθώς αύριο φεύγω για ταξίδι, να διηγηθώ αυτή την ιστορία ενός ανθρώπου, ο οποίος θα σας επηρεάσει εσάς πάρα πολύ θετικά, για να καταλάβετε τελικά πόση δύναμη έχετε εσείς μέσα σας και δεν το ξέρετε. Και φυσικά αυτό ισχύει και για μένα, ισχύει για όλους όσοι θα δουν αυτή την εκπομπή. Πιάνει ουσιαστικά τους πάντες. Φυσικά, κάντε ένα like, κοινοποιήστε αυτή την εκπομπή, καθώς όταν θα έχει τελειώσει θα καταλάβετε ότι τελικά είμαστε προορισμένοι, πλασμένοι να αντέχουμε πολλά περισσότερα από ό,τι πιστεύουμε. Λοιπόν, θα θυμόσαστε κάποια στιγμή είχαμε κάνει και ένα βίντεο για τον φίλο μας του καναλιού, τον Λίο, τον Σαμιώτη, από την Αγγλία, τον Λεωνίδα, ο οποίος, θυμόσαστε έτσι, ταλαιπωρήθηκε και ταλαιπωρείται ακόμα ο άνθρωπος, έχει περάσει καρκίνο σε πολύ δύσκολο σημείο, σε πάρα πολύ δύσκολο σημείο. Ακούστε όμως τώρα και την ιστορία αυτού του παιδιού. Ο Αντώνης είναι 39 χρονών. Τον γνώρισα προχθές. Μόλις προχθές το γνώρισα, παιδιά. Είναι 39 χρονών και λέω θα πω την ιστορία του πάση θυσία οπωσδήποτε, καθώς πρέπει ο κόσμος να τη μάθει. Δεν γίνεται. Είναι απίστευτος. Να πω καταρχάς μια καλησπέρα στον Γιάννη, τον Τάξαν 10, τον Άγγελο, τον Τόνι, τον Χρήστο και την Γυριέ Καρά και φυσικά όλους τους επόμενους που θα χαιρετήσουν στο live chat. Καλησπέρα σε όλους. Ακούστε εντάχει την ιστορία του. 1, 2, 3. Πρώτον, πριν χρόνια, χάνει τον πατέρα του. Δεύτερον, πέρσι, χάνει τον γαμπρό του, ο οποίος γαμπρός του, αν μπορώ καλά να θυμηθώ, έχει 2 παιδιά με την αδερφή του. Και, σαν να μην φτάνουν όλα αυτά, πρέπει, δεν το συζητάμε, να συγκατοικήσουν, εννοείται να μείνουν όλοι μαζί, έτσι, εννοείται, πώς θα μπορέσει η αδερφή να τα βγάλει πέρα. Και τρίτο χτύπημα, παθαίνει η μητέρα του λευχαιμία. Πείτε μου λοιπόν εσείς τώρα, πόσα μπορεί να αντέξει ένας άνθρωπος. Απίστευτο. Χάνει πατέρα, χάνει γαμπρό και η μητέρα του παθαίνει λευχαιμία. Και μου δείχνει βίντεο, όχι βίντεο, συγγνώμη, φωτογραφία. Μου δείχνει φωτογραφία που είναι μαζί με την αδερφούλα του και έχουν στη μέση τη μάνα του, η οποία πλέον είναι όπως είναι, ξέρετε σε τι κατάσταση οι άνθρωποι που κάνουν θεραπείες και όλα αυτά, έτσι. Στο κεφάλι, άστο να μην τα λέμε τώρα, λοιπόν, στο νοσοκομείο και έχουν βγάλει φωτογραφία, είναι οι 3 μαζί, στη μέση είναι η μητέρα, αν μπορώ καλά να θυμηθώ, αριστερά είναι η αδερφή και δεξιά είναι ο Αντώνης και ο Αντώνης χαμογελάει ας πούμε και κρατάει, εκτός άμα ήταν ο Αντώνης στη μέση, δεν μπορώ τώρα να θυμηθώ πραγματικά, sorry κιόλας, είναι στη μέση, έχει μία ταρτούλα, μία τάρτα, μία τάρτα και ένα κεράκι. Αυτό. Απίστευτο. Ήμουνα σε φάση να μην το κάνω το βίντεο. Λέω, δεν γίνεται. Δηλαδή ο κόσμος δηλαδή από τη μία σκέφτηκα να το κάνω μαγνητοσκόπηση για να μην έχω αυτά που κάνω τώρα. Γιατί όταν λέω αυτές τις ιστορίες χαζεύω, τρελαίνομαι πραγματικά. Γιατί υπάρχουν άνθρωποι εκεί έξω οι οποίοι δεν εκτιμάνε τους γονείς τους, δεν εκτιμάνε τα παιδιά τους, δεν εκτιμάνε την οικογένειά τους, δεν εκτιμάνε τους φίλους τους, δεν εκτιμάνε την υγεία τους, δεν εκτιμάνε τα λεφτά τους, δεν εκτιμάνε τη δουλειά τους, δεν εκτιμάνε τους εργαζόμενους τους άλλοι. Και λες τώρα είναι δυνατόν, δηλαδή αυτό το πράγμα πώς γίνεται εσύ, πώς γίνεται, ο άλλος τα βγάζει πέρα τόσο δύσκολα και άμα τον δείτε έτσι τον Αντώνη, είναι ένα θηρίο γύρω στο 1,80 κάτι, ψύχρεμος. Έχει ταλαιπωρηθεί το παιδί, έτσι, μην λέμε μαλακίες, έχει ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ. Αλλά είναι, τουλάχιστον αυτό που είδα, δηλαδή αυτό που έβγαλε σε μένα, μου το είπε βέβαια ότι
Είμαι λέει σαν και σένα, έχω κι εγώ τα δικά μου. Έχω έτσι, θα βγάλω κι εγώ, δηλαδή θα σπιντάρω κάποιες στιγμές, αλλά γενικά είμαι λίγο πιο ήρεμος από εσένα, λίγο πιο έτσι συναισθαλμένος, αλλά γενικά έχω κι εγώ αυτό το πράγμα που έχεις κι εσύ και είναι απίστευτο, είναι τρομερό. Ε, το κουράγιο που έχει αυτό το παιδί, δηλαδή και κάθεσαι μετά και σκέφτεσαι και λες τώρα, πρόσεξε, σε ποιον να δώσει πρώτα απ' όλα αυτός ο άνθρωπος κουράγιο. Να πω επίσης μια καλησπέρα σε όλους τους φίλους που μπήκανε τώρα μέσα, γιατί βλέπω ότι έχουν συνδεθεί κι άλλοι. Ο Ιάκωβος, η Αναστασία, ο Μπίλης Σταμάτης, ο Πάνος, ο Γιάννης, ο Δούριος Ήπος, ο Δημήτρης ο Σωτηρόπουλος και ο Τάσος ο Ελμάγκικο. Καλησπέρα, παιδιά, σε όλους. Καλησπέρα, κυρίες και κύριοι. Και λες τώρα αυτό το παιδί σε ποιον να δώσει κουράγιο, να δώσει στην αδερφή του, να δώσει στα ανήψια του. Δηλαδή, είναι να χαζεύεις ή να δώσει στη μάνα του, σε ποιον να προδώσει και ποιος θα δώσει σε ποιον δύναμη. Ποιος θα δώσει σε ποιον πρώτα απ' όλα δύναμη. Θα δώσει π.χ. αυτός στα ανήψια, θα δώσει στην αδερφή του, θα δώσει αυτό στη μάνα του, θα δώσει η μάνα που έχει λευχαιμία, θα δώσει η μάνα στα ανήψια, θα δώσει σε αυτόν, θα δώσει στην. Δηλαδή, ουσιαστικά, όπως καταλαβαίνετε, δεν είναι θέμα του να δώσεις, δεν είναι θέμα του να πάρεις. Σε αυτές τις περιπτώσεις υπάρχει μόνο ένα πράγμα, μία είναι η λύση. Όλοι πρέπει να γίνονται μία σφιχτή γερή γροθιά και όλοι να παίρνουν ένας κύκλος ουσιαστικά, όπου όλοι θα δίνουν και θα παίρνουν ο ένας από τον άλλον. Και όσο και αν δεν το πιστεύουν μερικοί, σε αυτή την ιστορία ο δυνατός πυρήνας, ο οποίος θα δώσει κουράγιο στην οικογένεια, δεν είναι ούτε ο Αντώνης, δεν είναι ούτε η μάνα του, δεν είναι ούτε η αδερφή του. Ξέρετε ποιοι είναι, έτσι? Τα παιδιά. Τα παιδιά, τα ανήψια. Τα οποία φυσικά ο Αντώνης μου είπε ότι ουσιαστικά είναι σαν παιδιά μου, ουσιαστικά πλέον. Δηλαδή, πόσο μάλλον αν μένεις κοντά ή αν μένεις μαζί ή αν τα προσέχεις. Δεν γίνεται διαφορετικά. Δηλαδή, ουσιαστικά γίνεται ένα pact, μια σύνδεση τρομερή, ας πούμε, μεταξύ της οικογένειας και μετά ουσιαστικά πρόκειται για την επιβίωση, για τη διαβίωση, πρόκειται για τις αντοχές που πρέπει να επιδείξει κάποιος, αλλά μην γελιόμαστε, παιδιά. Όταν κάποιος έχει ταλαιπωρηθεί και κουραστεί τόσο πολύ, εγώ πιστεύω ότι τα παιδιά είναι αυτά που θα μπορέσουν να δώσουν την δύναμη σε αυτόν τον άνθρωπο να προχωρήσει και να κάνει το επόμενο βήμα, να αντέξει τη ζωή. Έτσι, σας είπα, ο Αντώνης δεν είναι 60 χρονών, είναι 39 χρονών. Έτσι, νομίζω 40, δηλαδή είμαστε σχεδόν συνομιλικοί. Και μου κάνει τρομερή εντύπωση ότι υπάρχουν άνθρωποι που ζουν αυτά τα πράγματα όπως τα έχω ζήσει και εγώ τόσο νωρίς. Έρχεσαι τόσο νωρίς αντιμέτωπος με την αϊπνία, με την ασθένεια, με θανάτους, με προβλήματα, με νοσοκομεία, με ένα σώρο πράγματα. Και αυτό που μου εντυπωσιάζει είναι τελικά ότι αν καταφέρεις και βγεις από αυτές τις καταστάσεις αλόβητος, στο επόμενο το επίπεδο θα είσαι ακόμα πιο ισχυρός, Αντώνη, και για τον κάθε Αντώνη. Αν καταφέρεις και τα βγάλεις πέρα με ηρεμία, με ψυχραιμία, με διαλογισμό, με καλή διατροφή, προσέχοντας τον εαυτό σου, ό,τι μπορείς να κάνεις, ό,τι μπορείς να κάνεις. Και φυσικά ο Αντώνης μου είπε ότι το αποκούμπι του είναι η εκκλησία. Του είχα πει εγώ ποιος είμαι, είμαι ο Θετικός, έχω το κανάλι Θετική Δοπαμίνη και όλα αυτά. Δεν με ήξερε. Του λέω τα βίντεο μου για τον χριστιανισμό δεν θα τα παρακολουθήσεις. Εσένα τώρα η θρησκεία είναι για σένα ένα αποκούμπι. Δεν μπορώ εγώ να στο πάρω και αυτό. Καλός ή κακός, για σένα είναι ένα αποκούμπι η θρησκεία. Αν στο μέλλον είσαι έτοιμος, και αυτά τα λόγια μου είναι κατά λέξη, έτσι, δηλαδή επιλέξει. Αν στο μέλλον νιώσεις έτοιμος να μάθεις 5 πράγματα παραπάνω, εδώ θα είμαστε, δεν φεύγει το κανάλι. Κάτσε και δες τα βίντεο μου για την επικαιρότητα, για την αρχαία Ελλάδα, για την ιστορία, ό,τι γουστάρεις, οτιδήποτε άλλο. Επίσης, αν μου έδινε την δυνατότητα ο αλγόριθμος να του κάνω, να του κάνω δωρεάν συμμετοχή, όλα τα βίντεο, να το ανοίξω όλα δηλαδή, θα το έκανα. Δεν μου το δίνει, δεν ξέρω πώς γίνεται, δεν ξέρω αν μπορώ να το κάνω αυτό το πράγμα, αν γίνεται. Δηλαδή πραγματικά θα έλεγα χαλάλη σε αυτόν τον άνθρωπο, ο οποίος έχει περάσει τόσα πολλά πράγματα στη ζωή του. Από εκεί και πέρα όμως όλα αυτά θα πρέπει να γίνουν ένα μάθημα σε όλους εμάς που είμαστε καλά, έτσι, ή τουλάχιστον πιστεύουμε, είμαστε καλά κάποιες στιγμές, κάποιες άλλες
πέφτουμε και να σκεφτόμαστε το παραπέρα. Και φυσικά να έχουμε ενσυναίσθηση. Το κανάλι αυτό καλλιεργεί ενσυναίσθηση από την πρώτη μέρα. Έτσι, εδώ έχω πει αυτό. Είμαστε ένα κανάλι. Όσα πάρα πολύ λίγα στην Ελλάδα. Ελάχιστοι άνθρωποι ξέρουν ότι γνωρίζουν καν ότι υπάρχει αυτή η λέξη. Ή όποιος τη χρησιμοποιεί εντελώς μηχανικά. Έχω ενσυναίσθηση. Όχι, δεν έχεις, φίλε μου. Για να έχεις ενσυναίσθηση, πρέπει καταρχάς να μπορείς να νιώσεις το αλλού τον πόνο. Να έχεις περάσει από τα ίδια στάδια με αυτόν και να θέλεις να απαλείψεις τον πόνο της ανθρωπότητας. Αυτός είναι και ο στόχος της θετικής δοπαμίνης. Να απαλείψουμε όσο το δυνατόν περισσότερο τον πόνο της ελληνικής κοινωνίας. Από εκεί και πέρα, ένα σχόλιο της Γεωργίας Καρά. Καλό κουράγιο και καλή δύναμη να ευχηθούμε στον Αντώνη και σε όλους τους πονεμένους. Το καρφιτσώνω αυτό το μήνυμα της Γεωργίας μας. Και κάπως έτσι θα κλείσω αυτή την εκπομπή. Φυσικά, όσοι από σας θέλετε, μπορείτε ελεύθερα να κάνετε like, να κοινοποιήσετε αυτή την εκπομπή και εννοείται να κάνετε εγγραφή σε αυτό το κανάλι. Από εκεί και πέρα, καλή συνέχεια σε όλους. Θα ανεβάσω τις επόμενες ημέρες κάποια βίντεο. Θα δείτε εσείς, τουλάχιστον όσοι είστε εγγεγραμμένοι στο κανάλι αυτό, και σας περιμένω στις επόμενες εκπομπές. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας, καλό μεσημέρι.